Κάνε το κινητή. Συχνάζει στα περίπτερα. Είναι οι ειδήσεις του Mad Radio 106,2 με τον Στέφανο Γκέιτλ. Την απέτησή τους για την άμεση αναδάσωση της καμένης Πάρνηθας μετέφεραν στην κυβέρνηση χιλιάδες πολίτες. Συγχωρείς διαμαρτύρια που πραγματοποιήσαν μπροστά στη Βουλή. Περισσότερα από 3.000 άτομα έδωσαν το πάθο. Ανταποκρινόμενα στην πρόσκληση ανωνύμων νέων, οι οποίοι χρησιμοποίησαν τις δυνατότητες των κινητών τηλεφώνων και του διαδικτύου και το μήνυμά τους. Ωστόσο, οι περιβαλλοντικές κάνουν λόγο για πλήρη εγκατάλειψη των εθνικών δρυμών της χώρας. Η υπεύθυνη πολιτικής του εκτός από την Πάρνηθα απειλούνται και οι απειλούνται και οι υπόλοιποι 9 δρυμοί της Ελλάδος. Ένας νεκρός και ένας τραυματίας ήταν απόλυτος. Της χθεσινοβραδινής συμπλοκής νεαρών λίγο μετά τις 11 στην πλατεία Αγίας Παρασκευής. Ένας 29χρονος τραυματίστηκε στο κεφάλι πιθανώς από πιστόλι φωτοβολίδων, ενώ ο τραυματίας 20 χρονών δέχτηκε μαχαιριά στα νεφρά. 29χρονος διακομίστηκε στη μονάδα εντατικής θεραπείας όπου και τελικά έξερνε. Ήταν η είδηση του Μαδρίτη 106,2 με το Στέφανο Γκέιτλ. Επόμενη ενημέρωσή σας σε μία ώρα. Το βρακί του. Έλα.